στο προηγούμενο επεισόδιο. Παιδιά, είμαστε εδώ στη λίμνη Τσιβλού, έτσι. Είναι πανέμορφα. Είμαστε μόνο εμείς εδώ. Αισθανόμαστε ότι έχουμε όλο το μέρος δικό μας. Σήμερα ξεκινήσαμε τη μέρα μας λίγο νωρίτερα από ό,τι θα έπρεπε. Είχαμε στόχο ούτως ή άλλως να πάμε προς Καλάβρητα και Μονή Μεγάλου Σπηλαίου, αλλά μας ξύπνησε λίγο μετά τις 5 το μήνυμα του 112 ότι υπάρχει φωτιά στην Τέμενη σε κάποια βιομηχανική εγκατάσταση. Οπότε ξεκινήσαμε τη μέρα μας σήμερα λίγο έτσι άτσαλα, αλλά εντάξει, θα φτάσουμε νωρίτερα στα Καλάβρητα και θα αποφύγουμε και τον ήλιο. Καλημέρα. Μετρητά. Τι πάθανε σήμερα ώρα, ούτε στο Αίγιο είδα κάποια φως. Κι άμα δεν είχα τώρα μετρητά εδώ, κι άμα δεν είχα μετρητά λέω τώρα, γιατί... Εντάξει. Καλημέρα. Εδώ μεταξύ σήμερα τι γίνεται, πήγαμε στο Αίγιο πρωί να πάρουμε καφέ. Νερό δεν είχε γιατί το χρησιμοποιούσε πυροσβεστική, μόνο φραπέ μπορούσε να φτιάξει με κρύο νερό. Το πώς το κατάστημα δεν λειτουργούσε. Τώρα ήρθαμε εδώ πέρα στα διόδια, άνθρωπος είναι μετά τις 6.30, στον αυτόματο πολιτή δεν περνούσαν οι κάρτες. Ωραία ξεκίνησε η μέρα σήμερα, για να δούμε. Νωρίς το πρωί, αέρας, σιωπή, μακριά από το θόρυβο, γαλήνη. Ο άδειος δρόμος ταξίδι από μόνος του και κάθε φορά σταματούσαμε γιατί δεν θέλαμε να χάσουμε τίποτα. Είναι 7 το πρωί, 721 μέτρα υψόμετρο, Κέρνιτσα. Μόνο εμείς. Η βρύση στο χωριό με τα όμορφα άνθη σπάει τη σιωπή. Ένα εκκλησάκι, σημαίες που κυματίζουν και ο ήλιος να ρίχνει το πρώτο του φως. Συνεχίζουμε προς Καλάβρητα. Μοιάζει μοναχικό όλο αυτό, μα πιστέψτε με, αυτή η μοναξιά του δρόμου με τα όμορφα τοπία και την οικογένεια στο αμάξι κάνει το ταξίδι ανεκτήμητο. Άλλη μια στάση. Και αυτός είμαι εγώ. Η δουλειά μου να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Γιατί τόση ομορφιά δεν γίνεται να χωρέσει μόνο μέσα μου.
Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Είμαστε Καλάβρητα. Έχει πάρα πολύ χαμηλή θερμοκρασία. Στο δρόμο συναντήσαμε μέχρι και 15 βαθμούς και είμαστε τέλη Ιουλίου. Είχαμε την τύχη να έχουμε έρθει εδώ πάρα πολύ νωρίς το πρωί και είδαμε απίστευτα τοπία κατά τη διαδρομή. Το σπάνιο μαλλί λέει κεντάβριας της θερινής, δεν μπορώ να καταλάβω. Πού? Κεντάβριας γαλαζούλας. Έχει πάρα πολύ γραφικά σοκάκια. Μέσα στα έλατα είναι όλη η περιοχή. Ελληνικό τζιν, ότος τζιν. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το βλέπω. Πώς έχει αυτό το μπουκάλι αυτή τη στιγμή? 35 ευρώ. Τώρα θα κάνουμε μια βόλτα εδώ, μετά θα πάμε στο μνημείο των Πεσόντων και έχει πάρα πολύ ωραία μαγαζιά με παραδοσιακά προϊόντα. Καλημέρα, καλημέρα, τι κάνουμε? Αν θέλετε να βρείτε δροσιά, εδώ στα Καλάβρητα, παιδιά. Κοίτα εδώ. Πάμε τώρα σε ένα από τα πιο γραφικά σημεία εδώ στα Καλάβρητα. Εδώ είμαστε, σιδηροδρομικός σταθμός Καλαβρίτων. Βρισκόμαστε στα Καλάβρητα, εδώ που στις 13 Δεκεμβρίου του 1943 όλος ο πληθυσμός, ο αντρικός των Καλαβρίτων εκτελέστηκε δια πυροβολισμού από το γερμανικό ζυγό. Ένας τόπος θυσίας και ταυτόχρονα ένας τόπος μνήμης. Βλέπουμε ηλικίες εκεί 14, 17, 16, 15, 17, όλα νέα παιδιά. Όχι πια πόλεμοι. Ένα διαχρονικό μήνυμα που όμως δεν βρίσκει εφαρμογή στη σύγχρονη εποχή. Οι πόλεμοι συνεχίζονται, η πείνα συνεχίζεται, το δράμα ολόκληρων εθνών, κρατών συνεχίζεται. Ειρήνη, μια τόσο απλή λέξη με 6 γράμματα, αλλά τόσο δύσκολο να εφαρμοστεί στη σύγχρονη εποχή, που εννοείται ότι ο ανθρώπινος πολιτισμός έχει προοδεύσει.
Έχουμε φύγει από τα Καλάβρητα και δεν γινόταν να μην έρθουμε εδώ στην Ιερά Μονή Μεγής της Λαύρας, έναν ιστορικό τόπο από τον οποίο ξεκίνησε και η Επανάσταση του 1821. Η Ιερά Μονή Αγίας Λαύρας είναι ένα από τα σημαντικότερα μοναστήρια της Ελλάδας. Βρίσκεται στα 933 μέτρα υψόμετρο, περίπου 4 χιλιόμετρα δυτικά των Καλαβρίτων. Η ιστορία της ξεκινά τον 10ο αιώνα, όταν ιδρύθηκε από έναν ερημίτη ονόματι Όσιο Ευγένιο. Η Ιερά Μονή της Αγίας Λαύρας δεν είναι απλώς ένα θρησκευτικό μνημείο. Είναι ένας τόπος γεμάτος ιστορία, ένας φάρος της ελληνικής ελευθερίας που φωτίζει ακόμα και σήμερα το παρελθόν. Διέθετε πλούσια βιβλιοθήκη, ενώ οι μοναχοί της ήταν γνωστοί για την παιδεία και την πνευματική τους προσφορά. Στους χώρους της λειτουργήσε σχολείο όπου διδάσκονταν γράμματα, ενώ το μοναστήρι αποτέλεσε κέντρο αντίστασης κατά την τουρκοκρατία. Το 1585 το μοναστήρι κάηκε ολοσχερός από τους Τούρκους και το 1826 οι στρατιώτες του Ιμπραήμ Πασά το έκαψαν ξανά. Η σημερινή μονή είναι κτίσμα του 1850. Το όνομα της Αγίας Λαύρας είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Εκεί, στις 25 Μαρτίου, ο Μητροπολίτης Παλαιών Πατρών Γερμανός ύψωσε το λάβαρο της Επανάστασης. Ήταν μια πράξη με βαθύ συμβολισμό που σήμανε την έναρξη του αγώνα για την ελευθερία. Η επίσκεψη στην Αγία Λαύρα είναι ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο. Μπορείς να περπατήσεις τα ίδια μονοπάτια που περπάτησαν οι αγωνιστές, να δεις τα κοιμήλια που φύλαξαν οι μοναχοί και να νιώσεις τον παλμό της ιστορίας. Η Μονή συνεχίζει να αποτελεί ένα ζωντανό κομμάτι της παράδοσης και της πνευματικής κληρονομιάς της Ελλάδας, υπενθυμίζοντας πως η ελευθερία κατακτήθηκε με θυσίες και πίστη. Παιδιά, σε πιάνει ένα δέος εκεί πέρα μέσα, πραγματικά. Και μόνο ότι από εδώ ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821, δεν θέλει και πολύ για να συγκινηθείς. Ο ναός μέσα είναι πανέμορφος. Επίσης και το μουσείο και το κατάστημα με τα ενθύμια και τα κοιμήλια που έχει μέσα και τα χειρόγραφα αξίζει να το επισκεφτείτε. Η Ιερά Μονή Μεγάλου Σπηλαίου είναι χτισμένη θεαματικά μέσα σε ένα τεράστιο κάθετο βράχο. Βρίσκεται στα 940 μέτρα υψόμετρο και απέχει περίπου 10 χιλιόμετρα από τα Καλάβρητα. Η παράδοση λέει πως εδώ βρέθηκε η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας από τον Ευαγγελιστή Λουκά, φτιαγμένη από κερί και μαστίχα μοναδική στον κόσμο. Σύμφωνα με την παράδοση, δύο μοναχοί, ο Σιμεών και ο Θεόδωρος, είδαν στον ύπνο τους την Παναγία να τους υποδεικνύει το μέρος όπου θα έβρισκαν την εικόνα της. Με οδηγό ένα ελάφι έφτασαν στο Σπήλαιο, όπου ανακάλυψαν τη θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς της Μεγαλοσπηλαιώτισσας, έργο του Ευαγγελιστή Λουκά. Μέσα στο Σπήλαιο ίδρυσαν την πρώτη εκκλησία που με το πέρασμα των χρόνων εξελίχθηκε σε ένα από τα πιο επιβλητικά μοναστηριακά συγκροτήματα. Η Μονή του Μεγάλου Σπηλαίου υπήρξε συχνά στόχος επιδρομών. Δέχτηκε επιθέσεις από τους Τούρκους το 1400 και το 1770.
σκάει και 2 φορές το 1800 και έπειτα το 1826 από τις δυνάμεις του Ιμπραήμ Πασά κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, όπου στάθηκε προπύργιο αντίστασης προσφέροντας καταφύγιο και όπλα στους αγωνιστές. Η Ιερά Μονή του Μεγάλου Σπηλαίου είναι ένα από τα αρχαιότερα χριστιανικά μοναστήρια στον κόσμο. Ο ισχυρισμός ότι είναι το δεύτερο αρχαιότερο μετά τη Μονή της Αγίας Εκατερίνης στο Σινά είναι πολύ συνηθισμένος. Αυτό την τοποθετεί αναμφίβολα σε μια εξέχουσα θέση στον παγκόσμιο χριστιανικό χάρτη ανάμεσα στα αρχαία μοναστήρια όπως αυτά της Αιγύπτου, της Συρίας και της Καπαδοκίας. You got me acting out, you. All tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cruel. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Promised me roses and hungry heads, but now there's only madness. Got me feeling dark.